τόσα ψέματα που ντύθηκαν οι λέξεις, με τόσα ψέματα που ντύθηκαν οι λέξεις. Να αναφέρουμε και την θετική εξέλιξη σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης για το πιστοποιητικό εμβολιασμού, την πρόταση του Κυριάκου Μητσοτάκη, Δώσαμε μάχη γι' αυτό, σωστό. δεκτή. Και τώρα το επόμενο τρίμηνο έχουν δοθεί οι οδηγίες για να δοθούν οι τεχνικές εκείνες λύσεις, για να είναι συμβατές όλες οι εφαρμογές που θα γίνουν ανάμεσα στα ευρωπαϊκά κράτη, έτσι ώστε πραγματικά να λειτουργήσει αυτή η γραμμή, η ταχεία γραμμή εξυπηρέτησης των ανθρώπων οι οποίοι έχουν εμβολιαστεί. Με τόσα ψέματα που ντύθηκαν οι λέξεις, με τόσα ψέματα που ντύθηκαν οι λέξεις, με τόσα ψέματα που ντύθηκαν οι λέξεις. Με τόσα ψέματα που ντύθηκαν οι λέξεις, με τόσα ψέματα που ντύθηκαν οι λέξεις, με τόσα ψέματα που ντύθηκαν οι λέξεις, με τόσα ψέματα που ντύθηκαν οι λέξεις.